να μπούμε διάμεσα στην εκπομπή του Αλέξη για να πάμε στην, να πάμε στην Τουρκία, να πάμε αρχικά στον, στον Γρηγόρη Ατρίδη. Θα έχουμε τον Γκάρι Ροντρίγκες στον αέρα εδώ στο Λίπερο 107,4. Γρηγόρη, καλησπέρα, μας ακούς εσύ? Ναι, Γιώργο, καλησπέρα, σας ακούω. Καλησπέρα. Γκάρι, good afternoon. Λοιπόν, έχουμε τον Γκάρι Ροντρίγκες, αφού έχει υπογράψει, αφού έχει τελειώσει οριστικά, πριν από λίγο ανακοινώθηκε από την ΠΑΕΠΑΟΚ. Και η πρώτη ερώτηση που θα κάνουμε φυσικά, Γρηγόρη, είναι το πρώτο σχόλιο θέλουμε ουσιαστικά από τον Γκάρι για την εξέλιξη αυτή. Hello, Gary, good evening. We would like your first thoughts after your transfer in Galatasaray. Can you speak louder, please? Yes, we would like your first thoughts after your transfer in Galatasaray. Okay, I'm very happy and proud of myself that I made a big transfer to a big club. And without PAOK was not possible. And I'm very happy that I'm here. And I want to thank everybody did for me and PAOK, what I did also for the club. It's a club who will stay always in my heart. It was not easy to say goodbye. It was an emotional moment. I also had an interview with now on PAOK TV. I hope everybody will look at this video and realize what it does with me, the transfer, and maybe they will speak different like they are speaking now without knows what I said. So after this, everything will be clear, and I'm happy that Savic has helped me with this big transfer. Okay, give me some moments to translate. Αυτό που μας είπε σε πρώτη φάση είναι ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για την ολοκλήρωση της μεταγραφής μου στη Γαλατασαρά. Είμαι περήφανος για τον εαυτό μου. Είναι κάτι το οποίο ήθελα πάρα πολύ και χαίρομαι πάρα πολύ που κατάφερα να το πετύχω. Αλλά ταυτόχρονα ήταν και μια δύσκολη απόφαση, γιατί έφυγα από το κλαμπ το δικό μου, τον ΠΑΟΚ, μια ομάδα που την είχα μέσα στην καρδιά μου. Έδωσα τον καλύτερό μου εαυτό. Πρέπει να ευχαριστήσω τον ΠΑΟΚ γιατί με βοήθησε να φτάσω εδώ που έχω φτάσει και να πετύχω ουσιαστικά και αυτή την μεταγραφή. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τον κύριο Σαββίδη και τον κύριο Μίχελ που μου έδωσαν αυτή την ευκαιρία και βοήθησαν στο να ολοκληρωθεί τελικά αυτή η μεταγραφή, κάτι που ήταν δική μου επιθυμία. Και μας υπενθύμισε ότι επειδή το τελευταίο χρονικό διάστημα γράφτηκαν πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, ότι ο ίδιος αγαπάει πολύ το κλαμπ και έχει πει και κάποια πράγματα σε μια συνέντευξη που έχει δώσει στο ναι. PAOK TV για τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεται για την ομάδα και τι ακριβώς τον έκανε να φύγει. Αφού αγαπάει πολύ το κλαμπ, όπως λέει, γιατί τελικά αποφάσισε να φύγει, ενώ είχε συμβόλαιο και ενώ ήταν ευχαριστημένος στον PAOK? Γκάρι, although this is a very complicated question, although you told us that you love PAOK, what make you go to Galata? Because I look to my situation of my career. I had also offers from Russia, from France, but I didn't look to these offers because I was very happy in PAOK. I was happy in PAOK. Everything was okay. And my heart was by PAOK. But when came this offer from Galatasaray, was different because it's something I cannot explain. I know everybody knows about football and knows about Galatasaray. I don't need to explain so much about this club because it's a big club in the world with big ambitions. And for me, the question was not money, not nothing. It was the possibility about the possibility to go in a big club. But it was not easy to choose. But finally, I chose to go in Galatasaray, and only Savidis and PAOK make and my teammates who support me in this difficult moment to choose, and they support me all the time. For me was the key that they was behind me. Was it a dream club for you, Galatasaray? Yes, because in Holland, I don't know, in Rotterdam, you have many Turkish people. I grew up with a lot of Turkish people, and yet always in my neighborhood fight between Fenerbahce and Galatasaray. And for me, it's a big club, a dream club, and that's why I choose to come to Galatasaray. Okay. Λέει ότι είναι μια περίεργη απάντηση, γιατί είναι περίεργη η ερώτηση και δεν θέλω να πω και
και πάρα πολλά πράγματα. Είναι αλήθεια αυτό που σας λέω, ότι αγαπάω πάρα πολύ τον ΠΑΟΚ, γιατί δέθηκα πολύ και με την ομάδα. Νιώθω ικανοποιημένος, γιατί σε αυτή τη δύσκολη στιγμή ήταν δύσκολη η απόφαση. Με στήριξαν πολύ οι συμπαίκτες μου, ο κύριος Σαββίδης και ο κύριος Μίχελ, και κατάλαβαν αυτό που ήθελα να κάνω. Για μένα ήταν μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για την καριέρα μου. Όσο έπεσα στον ΠΑΟΚ, υπήρχαν προτάσεις και από την Γαλλία και από την Ρωσία, για τις οποίες όμως αδιαφόρησα, γιατί ήμουν πάρα πολύ καλά στον ΠΑΟΚ. Και τώρα καλά ήμουν. Απλά για εμένα, ουσιαστικά μου απάντησε και στην πρώτη ερώτηση που του έκανα, αν είναι ένα κλαμπ των ονείρων του η Γαλατά, γιατί έτσι το περιέγραφε η πρώτη απάντηση. Είπε ότι ναι, είναι ένα κλαμπ των ονείρων, μια ομάδα στην οποία πάντα ήθελα να πάω, και ίσως έχει παίξει σημαντικό ρόλο το γεγονός ότι όταν ήμουν μικρός στην Ολλανδία, εκεί που έμενα υπήρχαν και πάρα πολλοί Τούρκοι, που ουσιαστικά έζησα από πολύ κοντά αυτή την κόντρα ανάμεσα σε Φενέρ και Γαλατά. Και στα μάτια μου ήταν ένα μεγάλο κλαμπ, ένα κλαμπ που είχα όνειρο να πάω εκεί. Και μια ομάδα που γενικά θεωρώ, μας είπε πως πολλοί ποδοσφαιριστές θα ήθελαν να πάνε, γιατί είναι από τα μεγάλα κλαμπ συνολικά στην Ευρώπη. Ο προπονητής του ΠΑΟΚ, οι άνθρωποι του ΠΑΟΚ γενικότερα, είπαν, Γρηγόρη, ότι όλα έγιναν πολύ γρήγορα. Μπορεί ο Γκάρι να μας πει πότε ξεκίνησε αυτό το ενδιαφέρον, πότε έγινε το story δηλαδή της μεταγραφής του, πότε ακριβώς? Γκάρι, the people from PAOK, also Mr. Michel and Vladanidis, has told to the crowd that everything has gone very, very quick in your transfer to Galata. Can you tell us when was the first try of the Turkish team in order to show interest for you? How many? Yeah, they were very offer. And the club was very interested, and they put some pressure, and what's normal is because they really wanted me. And yes, this is what the real situation was. Understand? Mm. When they tried for the first time to speak with you and show interest for you? Sorry? When did they try for the first time, the people from Galata, to speak with you and show interest for you? How many days ago? It was before the new year. Okay. So that was a surprise also for you? Yes, for me was a surprise, because I didn't know and I didn't expect that Galatasaray wants me, and it came in one time, and you understand what I mean? It came like a... So that's why. Yes, okay. Μας είπε πως ουσιαστικά η πρώτη φορά στην οποία μεταφέρθηκε στον ίδιο μέσω του προσώπου του το ενδιαφέρον από την Γαλατά Σαράι ήταν λίγες ημέρες πριν την αλλαγή του χρόνου. Λίγο πριν από την πρωτοχρονιά, προφανώς και τότε που βγήκε και το συγκεκριμένο θέμα. Είναι κάτι το οποίο δεν περίμενε ο ίδιος, τον εξάφιασε και εκείνον. Και νομίζω ότι συνδέονται οι δύο απαντήσεις με αυτή την προηγούμενη που μας έδωσε. Προφανώς και τον ξένησε, γιατί ήταν ένα κλαμπ των ονείρων του και μια μεγάλη ομάδα στην οποία ήθελε να πάει. Οπότε από εκεί και μετά είναι αλήθεια, όπως είπαν και οι άνθρωποι του ΠΑΟΚ, ότι όλα έγιναν αρκετά γρήγορα, έτσι ακριβώς συνέβη. Ναι, τι θέλει, μάλλον να το ρωτήσουμε, γιατί ζήτησε από τον προπονητή του να μην παίξει τα τελευταία παιχνίδια και γιατί, τι έχει να πει στους φίλους του ΠΑΟΚ που θύμωσαν μαζί του για αυτήν την εξέλιξη. Που θύμωσαν με τον Γκάρι, έτσι, γιατί έφυγε. Γκάρι, can you tell us, inform us, why you didn't play in the two last games of PAOK? What have you said with your coach, Mr. Ivic? Yes, I didn't, the last game, because the transfer was almost done with before Janina, that's why I didn't play. But the other game, I was sick, and I had the MRI for my knee and to check what was wrong with my knee. But it was nothing serious. But I had something that I had to take 3 days rest. I didn't train off. I was training alone because of my knee. It was not the things that they put on internet, because it's all bullshit. Last year I played also with injuries. So this is not the reason. So. So this was the main reason that I didn't want to risk with my knee, and that's why I didn't play against Levadiakos out, and I stayed out of the team.
Μας είπε ότι στο τελευταίο παιχνίδι, σε αυτό το παιχνίδι το χθεσινό προφανώς, δεν θα μπορούσε να αγωνιστεί γιατί ήταν σχεδόν ολοκληρωμένη η μεταγραφή. Εντάξει, φαντάζομαι ότι δεν μπορούσε να αγωνιστεί στο χθεσινό παιχνίδι γιατί χθες το απόγευμα τέτοια ώρα πετούσε για Κωνσταντινούπολη. Όσον αφορά στην αναμέτρηση κόντρα στον Λεβαδιακό, εκεί υπήρξαν κάποιες μικρές ενοχλήσεις που είχε στο γόνατο. Είναι αλήθεια, δεν είναι ψέματα, γιατί υπήρξαν και ανοησίες που γράφτηκε στο διαδίκτυο για εκείνον και τον ενόχλησαν, τουλάχιστον έτσι πως μας το μεταφέρει. Και προτίμησε, έχοντας και μια μεταγραφή μπροστά του, να μην ρισκάρει. Έτσι κι αλλιώς υπήρξαν 2-3 ημέρες στις οποίες ακολούθησε λίγο διαφορετικό πρόγραμμα από την ομάδα για να προφυλαχτεί για το θέμα που είχε στο γόνατο, και για αυτόν τον λόγο αυτή είναι η βασική αιτία για την οποία δεν έπαιξε και στο παιχνίδι με τον Λεβαδιακό. Τι είναι αυτό που κρατάει, που θέλει να κρατήσει, φεύγοντας... Sorry to say something, because, yes. Because there are many radios that want to speak with me. In 3 minutes they finish also, so that I can speak also to them, you understand? Yes, okay, one last question. Τι είναι αυτό λοιπόν, που κρατάει από τον ΠΑΟΚ φεύγοντας, και τι είναι αυτό που θέλει να ξεχάσει φεύγοντας εδώ από Θεσσαλονίκη? Aguari, what is the thing that you never want to forget from ΠΑΟΚ, and what is the things that you want to forget and leave it back? Eva? Again, because I didn't hear you so good. Yeah, yes. Yes. What things do you want to forget, and what things do you want to remember from PAOK and your career here in Thessaloniki? The good thing is that that everybody, my teammates, Savidis, and all the PAOK was supporting me in everything I did, and we go out in a good way, and this is for me very important. Other things are not so important, and I hope the fans will not be angry like this, because I show them that I'm a power player. I love the club with all my heart. I cannot explain so much because it's something that I feel inside of me, and I hope the doors for me will always open with the fans, because I know it. With Savidis, we had a great cooperation, and I'm very happy that he gave me the opportunity, and we had a good conversation and everything. So that's for me very important, that the people and that we and Pau go out in a good way. Other things is just blah blah blah. Okay, and also a last question. Was your goal against Fiorentina your best moment with PAOK? I don't know how you can see it, but my best moment and feeling in PAOK was the first official game I played against Brøndby. That the whole stadium gave me a great feeling, like I'm home. And after this, it went only up and up. And I'm very happy that I had this moment. And that was the key moment for me in PAOK, and after that everybody loved me, and I showed them why they had to love me, and for me it was very important. Okay. Και μια γνώμη για το ελληνικό πρωτάθλημα, πες του γενικά πριν φύγει τώρα. Gary, your opinion about Greek Super League? Yes, it was great. Also, again, now it's good because sell another place to a good club, like Mark went to Zenit. Now me, I'm going to Galatasaray. So many players now, I think, will wants to play for PAOK. Also, the players in the team now have other expectations. That are the kind of things that takes people to the Super League, because everybody wants to go up. I think, okay, and it was a good 2 years for me, and I'm very happy that I played in Super League. Thank you, Gary. Okay, thank you very much, Gary. Thank you. Λοιπόν, για πες Γρηγόρη τώρα με τη σειρά. Για να τα βάλουμε σε μια σειρά. Ναι. Θα ξεκινήσω να πούμε... αυτό που μας είπε. Όχι, ναι, μην ξεκινήσεις από αυτό. Να πούμε ότι τον κλείσαμε. Τώρα, γιατί μας είπε σε κάποια ότι θέλει μόνο 3 λεπτά, ξέρω εγώ, γιατί τον έχουμε πάρει από διάφορα μέσα, ενημέρωση, ραδιόφωνα και αυτά. Και είπε θα μιλήσει σε όλους από 3 λεπτά. Τέλος πάντων, για πες. Μου
ουσιαστικά στην τελευταία ερώτηση που έγινε για, για το ελληνικό πρωτάθλημα μας είπε ότι σίγουρα μπορεί να υπάρξουν και πράγματα που πρέπει να αλλάξουν. Απλά για μένα είναι θετικό και έχω θετική ανάμνηση για το ελληνικό πρωτάθλημα. Είμαι χαρούμενος που αγωνίστηκα. Με βοήθησε πολύ να πάρω μια μεταγραφή όπως αυτή που κατάφερα να πάρω στην Γαλατασαράι. Βοήθησε και άλλους παίκτες όπως ο Μακ που κατάφερε να πάρει σε μια μεγάλη ομάδα στην Ρωσία. Ότι αυτό το πράγμα είναι θετικό για το ελληνικό πρωτάθλημα γιατί θα το δουν και άλλοι ποδοσφαιριστές. Θα σκεφτούν ότι είναι μια καλή ευκαιρία για αυτούς. Να έρχονται να παίζουν εδώ και μετά από λίγο να φεύγουν σε μεγαλύτερες ομάδες. Ναι. Σε καλύτερα από τα αθλήματα και καλύτερες ομάδες. Αυτό είπε. Ναι. Εγώ είμαι χαρούμενος που αγωνίστηκε και που ουσιαστικά με βοήθησε η παρουσία μου εδώ. Mm-hmm. Τώρα, η πρώτη τελευταία ερώτηση, αφού είπαμε θα τα πάμε ανάποδα, για το αν η καλύτερη του στιγμή ήταν στο γκολ που πέτυχε με τον ΠΑΟΚ κόντρα στη Φιωρεντίνα, γιατί ήταν και πολύ σημαντικό το γκολ. Μας είπε ότι όχι, εγώ δεν νομίζω ότι αυτή είναι η καλύτερη μου στιγμή στον ΠΑΟΚ. Η καλύτερη μου στιγμή στον ΠΑΟΚ είναι το πρώτο μου παιχνίδι στην Τούμπα κόντρα στην Μπρόντμπι. Το γήπεδο ήταν κατάμεστο και ο κόσμος με στήριξε πάρα πολύ, με αγκάλιασε και αυτό το πράγμα με βοήθησε πάρα πολύ, με έκανε να αγαπήσω πάρα πολύ το κλαμπ και με έκανε να θέλω να δώσω πάρα πολλά πράγματα στην ομάδα και να συνεχίσω να προσπαθώ μέχρι και τελευταία στιγμή που ήμουν εδώ για να μπορέσω να δίνω τον καλύτερό μου αυτό, αυτή είναι η στιγμή που ξεχωρίζω εγώ. Και τώρα στην ερώτηση για τα πράγματα που θέλει να κρατήσει και τα πράγματα που θέλει να ξεχάσει, mm-hmm. έμεινε περισσότερο στα πράγματα που θέλει να κρατήσει γιατί τα άλλα είπε ότι θέλω να τα αφήσω πίσω κάποια μεγάλα πράγματα που μπορεί να με πείραξαν. Mm-hmm. Είπε ότι θέλω να θυμάμαι τη στήριξη που είχα και την χαρά που είχα για να αγωνίζομαι για αυτή την ομάδα. Με στήριξαν πάρα πολύ οι οπαδοί. Είναι πολύ ιδιαίτερο το συνέστημα που ένιωσα πολλές φορές για τον τρόπο με τον οποίο με αγάπησε ο κόσμος. Χάρηκα πολύ που είχα αυτούς τους συμπαίκτες που είχαν στον ΠΑΟΚ. Χάρηκα πολύ για τη συνεργασία που είχαμε με τον ιδιωτή της ομάδας και θέλω και πάλι να τον ευχαριστήσω γιατί στο τέλος κατάλαβε ότι για μένα ήταν μια ευκαιρία και με βοήθησε, δέχτηκε ουσιαστικά να με αφήσει να κάνω ένα όνειρό μου πραγματικότητα και μας είπε ότι γενικά θέλω να πιστέψετε όπως το ανέφερε και νωρίτερα ότι ο ΠΑΟΚ είναι μια ομάδα που έχω στην καρδιά μου και χάρηκα πάρα πολύ που αγωνίστηκα εδώ γιατί ένιωσα πάρα πολλά συναισθήματα. Μάλιστα. Ωραία. Γρηγόρη, αυτά από τον Γκάρι Ροντρίγκες. Αναμενόμενα όλα αυτά που εντάξει, λέει. Ναι, εγώ δεν περίμενα να πει αυτό για τη Φιωρεντίνα. Νομίζω ότι η αγωνιστικά ήταν η κορυφαία του στιγμή, αλλά εκείνος επέλεξε το πιο σημαντικό τρόπο. Τώρα, εντάξει, τέλος πάντων. Όπως και ότι ό,τι έγινε την πρωτοχρονιά εκεί πέρα. Δηλαδή, λίγες μέρες, αυτές τις δύο εβδομάδες, αυτό το 20ήμερο παίχτηκαν όλα. Λιγότερο από 20ήμερο. Έτσι λέει. Νομίζω ότι αν μπορούμε με κάποιο τρόπο να μπούμε στο μυαλό του Ροντρίγκες, όταν ήρθε στα χέρια του μέσω του εκπροσώπου του μία πρόταση από την Γαλατασαράι, νομίζω ότι στο μυαλό συγκεκριμένα του Ροντρίγκες ήρθαν οι εικόνες μεγάλων παιχτών που αγωνίζονται στο τουρκικό πρωτάθλημα. Και από αυτόν τον τρόπο κατάλαβε ουσιαστικά ότι είναι μια τεράστια ευκαιρία για εκείνον να κάνει το επόμενο βήμα γιατί θεωρεί ότι η Γαλατασαράι είναι ευρωπαϊκά μιλώντας για τα κλαμπ. Είναι. Λίγο πιο πάνω. Έζησε και αυτή την κόντρα που μας είπε πριν από μικρότερος με Γαλατά και Φενέρ. Οπότε σου λέει τώρα ευκαιρία είναι. Ναι. Θα πουλήσει και μαγιά στους φίλους του. Έτσι, ναι. Όμορφη μαγιά που λέμε. Λοιπόν, Γρηγόρη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την βοήθεια και για τη συνέντευξη του Γκάρι Ροντρίγκες. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ. Καλή λοιπόν, γεια σου, Γρηγόρη.